ευνηδιάσεις. Τι γίνεται, πες μας, Λοιπόν, την Τρίτη είναι η Παγκόσμια ημέρα Kiss a Stranger Day. Φίλα έναν άγνωστο. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν φτάνουν οι παγκόσμιες μέρες οι σημερινές, πιάνουν και τις εβδομάδες τώρα. Δηλαδή, πάμε και Τρίτη τώρα. Για πες να πω στον κόσμο που και μετά θα λέμε πάλι το άλλο. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, για πρώτη φορά διοργανώνεται στην Ελλάδα και σε άλλες 10 χώρες. Εδώ το διοργανώνει το Athens Art Studio μαζί με την Νελιού Μιλεύσκη, η οποία είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή και μπορεί να μας τα πει καλύτερα. Καλημέρα, κυρία Μιλεύσκη. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Βλέπω αρχίσατε τα φιλιά από τώρα. Εγώ θέλω να φιλήσω τις αγνώστες και δεν με αφήνουν. Γιατί να έρθεις λοιπόν την Τρίτη θα τα αφήσουμε εμείς. Εντάξει. Φιλή στο μάγουλο είναι, καταρχήν να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Παιδιά, είναι φιλή στο μάγουλο, χειροφίλημα, φιλή στο στόμα, αρκεί πάντα να σεβόμαστε τα όρια του άλλου ανθρώπου που έχουμε απέναντί μας. Ωραία, άρα πρέπει να κάνουμε και μια διαδικασία για να γνωρίσουμε τα όρια του. Ακριβώς, αυτό καλούμαστε λοιπόν να κάνουμε εμείς την Τρίτη. Πρώτα να σας παρουσιάσουμε το event μας, να γνωριστείτε, να δείτε λίγο τον κόσμο που είναι μέσα στο event που συμμετέχει και μετά να περάσουμε στο φιλί. Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, πώς το σκεφτήκατε αυτό? Θα σας πω, θα σας πάμε. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Ένα φυλάκι εκεί. Ένα φυλάκι εκεί. Άμα νιώθετε ότι έχουμε τα σωστά όρια και ότι δεν θα ξεφύγουμε. Θα πρέπει να είναι ελεγχόμενο. Η ιδέα ξεκίνησε αρχικά στην Ολλανδία, τον Τζιζέπε Κάρταγο, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που ασχολείται με τα συναισθήματα και με την ζωή των ανθρώπων. Είναι life and business trainer. Ο στόχος του ήταν να δημιουργηθεί μια μέρα όπου άγνωστοι σε όλο τον κόσμο να φιληθούν μεταξύ τους για να μπορέσουμε να κάνουμε τον κόσμο καλύτερα. Όπως λέει και το μήνυμά μας, heal the world with a single kiss. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Αλλά τελικά ο κόσμος ενδιαφέρθηκε τόσο πολύ που πήρε μεγάλη διάσταση και ήρθε και στην Ελλάδα. Το διοργανώνουμε σε αποκλειστικότητα το Athens Art Studio Photography. Kiss a Stranger Day είναι. Ακριβώς, είναι Kiss a Stranger Day. Είναι άγνωστοι άνθρωποι μεταξύ τους. Μοιράζονται ένα φιλί. Το οποίο ουσιαστικά εμείς αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι να δημιουργήσουμε αυτά τα αθώα παιδικά συναισθήματα που μας δημιουργεί ένα φιλί με κάποιον άγνωστο. Μάλιστα, πολύ αγνό και... Είναι μια μορφή τέχνης για μας. Πολύ ωραίο. Ωραίο ακούγεται και έχει συμμετοχή. Τι γίνεται? Έχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Ήδη δηλαδή διοργανώνεται σε 10 χώρες, Ολλανδία, Αμερική, Ισπανία, Ρουμανία, Ιταλία, Ιρλανδία, Γερμανία, Πολωνία, την Ιταλία και φυσικά και στην Ελλάδα. Έχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Ο κόσμος έχει ενδιαφερθεί πάρα πολύ για το event από την πρώτη στιγμή. Δυστυχώς εμείς θα πρέπει να συναχωρήσουμε αρκετούς, γιατί λόγω χωρητικότητας και για τεχνικούς λόγους, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να υπάρχει. Γιατί δεν στέλνετε μια πρόσκληση και στην κυρία Κωνσταντοπούλου με τον Άδων Γεωργιάδη για να συμμετέχουν σε αυτό έτσι? Να σας πω ότι δεν το σκεφτήκαμε. Το σκεφτήκαμε. Ήταν ωραίο. Α, το σκεφτήκατε. Να το σκεφτήκατε. Θα έχει ενδιαφέρον. Φοβηθήκαμε λίγο τις αντιδράσεις του κόσμου. Δεν θέλουμε να συναχωρήσουμε τον κόσμο. Όχι, γιατί ίσα ένα φιλί. Όχι άλλο πράγμα που γίνεται με το στόμα. Όχι, ρε παιδί μου, άμα φιλήσει δώσει ένα φυλάκι ο Άδωνης στο μαύρο της ζωής Κωνσταντοπούλου. Δεν θα είναι συμβολικά για εσάς σημαντικό ώστε να γεφυρωθεί μια απόσταση που υπάρχει? Βεβαίως. Θα το βάλουμε στόχο για του χρόνου αυτό. Αυτό έχετε το στόχο τώρα και άμα το πετύχετε ποτέ... Βαρουφάκι Σόιμπλε. Έχουμε πολλά. Ακριβώς. Εμείς θέλουμε να ασχοληθούμε λίγο με πιο απλό κόσμο, δηλαδή με κόσμο ο οποίος είναι λίγο, έχουμε μια δόση τρέλας να το πούμε και τους ενδιαφέρει και η επικοινωνία και το συναίσθημα. Από εκεί και πέρα, άμα μπούμε και στην πολιτική, νομίζω ότι θα καταστραφεί το ίδιο το event. Καλύτερα στους ανθρώπους παρά με τους ανθρωποειδή. Τα διαλύει όλα. Ναι. Θα ξεκινήσω προπόνηση από σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μιλεύσκη. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τα φιλιά μας!